να δούμε τι κάνουν οι αισθησιακοί ταύροι. Το 2009 θα εδραιωθείτε καλύτερα στον επαγγελματικό τομέα. Θα αναδειχτείτε στον κοινωνικό σας περίγυρο. Πόρτες θα ανοίγουν πιο εύκολα και θα σας δοθούν ευκαιρίες να ανέβετε στην κοινωνική σκάλα. Αυτό θα τονώσει την αισιοδοξία σας και θα σας βοηθήσει να φτιάξετε μια νέα επιχείρηση ή να πάρετε μια προαγωγή. Οι εκλήψεις του Φεβρουαρίου και του Αυγούστου θα σας επηρεάσουν και θα φέρουν αισθητές αλλαγές στα επαγγελματικά σας και την οικογένεια, καθώς και το χώρο του σπιτιού ή της επαγγελματικής στέγης. Θα σκεφτείτε να επισημοποιήσετε τη σχέση σας ή οι αδέσμευτοι να συνάψετε μια σχέση σοβαρή. Ο χρόνος στον 5ο οίκο, τον 5ο οίκο του ζωδιακού σας κύκλου, θα επηρεάσει τη σχέση σας με τα παιδιά, τη δημιουργία και τη διασκέδαση. Ίσως αποφασίσετε να αυξήσετε τα μέλη της οικογένειάς σας, αν και αυτό έχει στερητική χρειά του ελεύθερου χρόνου σας και της ανεξαρτησίας σας. Το τελευταίο δίμηνο η καθημερινότητα θα γίνει πιεστική, γι' αυτό λοιπόν προσέξτε την υγεία σας. Ο Ποσειδώνας θα επηρεάσει τους γεννημένους από 14 μέχρι 19 Μαΐου, από τη μια ο πλανήτης της πλάνης και της εξαπάτησης θα θολώσει το νου σας αναφορικά με τα ερωτικά και τα οικονομικά σας, από την άλλη όμως μπορεί να γίνει πηγή έμπνευσης, να ενισχύσει τη φαντασία σας και για δημιουργία. Είναι λοιπόν καταπληκτική εποχή που θα φέρει διαίσθηση στους καλλιτέχνες.